Ξέρετε, η Πατριωτική Κίνηση Πολιτών κατηγορείται για μια δράση που είναι στα όρια της πολιτικής, όπως την αντιλαμβανόμαστε. Για παράδειγμα, ας πούμε, ανέλαβαν μόνοι τους να εκαθαρίσουν κάποια στιγμή τη Γητική Πλατεία από κάποιους καταληψίες. Αναλαμβάνουν με δυναμικές ενέργειες, δίνουν το παρόν. Εσείς αυτού του τύπου τις ενέργειες τις ασπάζεστε, τις αποδέχεστε? Κοιτάξτε να δείτε, όσον αφορά την περιβόητη ιστορία του Μετρεσέ, νομίζω ότι η πατριωτική κίνηση έχει δικαιωθεί. Δεν μίλησα τώρα για το Μετρεσέ. Για την πλατεία. Δεν μιλάω. Κοιτάξτε, για την πλατεία. Στην πλατεία πρόβλημα υπήρχε και επειδή ακριβώς υπήρχε πρόβλημα, γι' αυτό και επενέβη η Πατριωτική Κίνηση Πολιτών και μάλιστα επενέβη όχι μόνο με την ανοχή, με την υποστήριξη των περιοίκων οι οποίοι είχαν αγανακτήσει. Το ερώτημα δεν είναι αν έπρεπε να επέμβει κανείς. Είναι με ποια αρμοδιότητα, με ποιο δικαίωμα μια ομάδα ανθρώπων επενέβη για να λύσει ένα ζήτημα δημοσίας τάξεως. Γιατί με αυτή τη λογική μπορεί και εγώ αύριο ως πολίτης ο οποίος έχει ευαισθησίες να σας σταματήσω και να σας κάνω παρατήρηση πώς οδηγείτε. Θα το ανεχθείτε αυτό? Το κατάλαβα, όχι βεβαίως. Τότε όχι, ακούστε, πώς ανεχόμαστε μια ομάδα ανθρώπων να επιβάλλει τον νόμο και Εντάξει, παρακαλώ. Ακούστε πώς έχει το πράγμα. Ναι. Εάν η πλατεία με την πρώτη διαμαρτυρία κάποιου παππού που είχε το εικονάκι του και δεν μπορούσε να κάτσει στην πλατεία. Και δεν υπήρξε μία, υπήρξαν πολλές διαμαρτυρίες, εγώ θα σας πω. Πολλές διαμαρτυρίες. Βεβαίως. Εάν υπήρχε η μέριμνα από τη Δημοτική Αρχή ή από την αστυνομία να μπορεί να διασφαλιστεί αυτή η τάξη, θα είχε χώρο η πατριωτική κίνηση να πάει να την υποκαταστήσει? Όχι, προφανώς άφησαν η Δημοτική Αρχή και η αστυνομία, άφησαν χώρο για να υπάρξει αυτή η δράση της πατριωτικής κίνησης. Εγώ θα έλεγα ότι τέτοια πράγματα, ακόμη και καθαρισμοί περιοχών, δασών, που δεν μπορεί να φτάσει, είναι δηλαδή τα πανερά και δεν μπορεί να φτάσει ο Δήμος, θα έλεγα ότι θα μπορεί να καλεί τους πολίτες σε εθελοντική δράση και εκεί είτε λέγεται αυτό πατριωτική κίνηση, είτε λέγεται Σύλλογος Χωράφας, είτε λέγεται Σύλλογος Αγίου Λουκά, να πηγαίνουμε συντονισμένα και να βοηθάμε για να κρατάμε την πόλη μας σε ένα καθαρό επίπεδο. Αλλά σας λέω ότι έδρασε κατά αυτόν τον τρόπο που είπατε η πατριωτική κίνηση, σημαίνει ότι της αφέθηκε χώρος και υπήρχε τόσο δυσφορία από τους πολίτες, γιατί εγώ διαπίστωσα μόνο ανακούφιση. Κύριε Παπά, αλλά πάλι να το συνεχίσω. Δεν είναι θέμα να καθαρίζουμε την πλατεία και να γεμίζει το πάρκο. Το θέμα μας είναι να σεβόμαστε όλοι τους κοινόχρηστους χώρους. Όποιοι δεν μπορούν να τους σέβονται, δεν πρέπει να πηγαίνει σαν αστυνομικός η πατριωτική κίνηση ή εγώ ή εσείς και να υποκαθιστούμε την τάξη. Αυτή την αποκατάσταση της τάξης πρέπει να την κάνουν τα όργανα, τα θεσμοθετημένα όργανα του Δήμου και της πολιτείας. Αυτό ακριβώς λέω και εγώ, κύριε Παπά. Εγώ λέω το εξής. Εσείς, ως υποψήφιος δήμαρχος Καβάλας, με την Πατριωτική Κίνηση Πολιτών, η Πατριωτική Κίνηση Πολιτών σας στηρίζει. Αυτού του είδους τις ενέργειες αυτόκλητων υπερασπιστών του νόμου και της τάξης, τις αποδέχεστε, τις νομιμοποιείτε? Το ερώτημα δεν είναι αν υπήρχε πρόβλημα στην πλατεία. Στην πλατεία υπήρχε πρόβλημα σοβαρό. Οι περίοικοι δεινοπαθούσαν, είχαν αγανακτήσει. Το ερώτημα είναι με ποιο δικαίωμα η Πατριωτική Κίνηση Πολιτών ανέλαβε να το λύσει? Καταλάβατε? Ναι. Δηλαδή, εγώ λέω το εξής, ότι όλοι αυτοί που πετάνε τα σκουπίδια κατά γης, αποπατούν το δημόσιο χώρο και αυτό που κάνουν είναι απαράδεκτο και εμένα με τρελαίνει, με εξοργίζει. Αλλά δεν είμαι εγώ αυτός που θα επιβάλλει την τάξη. Κύριε Σπιτσέρη, και νομίζω σας αυτό λέω. Μην κουράζετε. Λοιπόν, απαντήσατε και την προηγούμενη φορά ότι δεν συμφωνείτε σε όλα. Δεν μπορείτε να συμφωνείτε σε όλα. Σας λέω λοιπόν ότι δεν ταυτιζόμαστε σε όλα. Αλλά δεν έχω να προσάψω τίποτα σε κάποια παιδιά τα οποία εγώ συζητώ μαζί τους και έχω συζητήσει μέχρι να πάρω την τελική μου απόφαση και βλέπω ότι δεν είναι καθόλου έτσι όπως τα παρουσιάζει τα τοπικά ΜΜΕ. Βλέπω ότι έχουν και επίπεδο, βλέπω ότι έχουν και πολλές γνώσεις. Και εγώ τους είπα ότι για να συμμετέχει στη δικιά μου την κίνηση, ότι ακραίες τέτοιες ενέργειες δεν είναι αποδεκτές. Άρα λοιπόν έχουμε συμφωνήσει σε ένα άλλο πλαίσιο. Λέω λοιπόν ποτέ ξανά ο Δήμος και η αστυνομία να μην αφήσει χώρο σε κανένα, όχι στην πατριωτική κίνηση, σε κανένα να τον υποκαταστήσει. Αυτό ακριβώς είναι η δικιά μου θέση. Και η πατριωτική κίνηση και η κίνηση ας πούμε φυσιολατρική και ο κάθε ένας ας κάνει άλλου είδους ενέργειες
οι οποίες δεν μιλάμε και για αυτές είναι εθελοντικούς θεμητές. καθαρισμούς των δασών, κύριε Παπάλη, μόνο σε αυτά ποιος δεν συμφωνεί για εθελοντικούς καθαρισμούς. Δεν είχατε συμφωνήσει, αν θυμάστε, σας θυμίζω για το βάψιμο των δικαστηρίων. Όταν είχαν γραφτεί κάποια συστήματα, τα βάψαν και τότε διαφωνήσατε και τότε, ενώ ο Δήμαρχος είχε κρατήσει μια ενδιάμεση στάση τότε, δηλαδή το είχε αποδεχθεί, μετά τον αναγκάσατε εσείς να μην τον αποδεχτείτε. Τελικά, εγώ θέλω να σας πω, μην τα παρουσιάζετε τα πράγματα όπως δεν είναι. Παρουσιάζετε τα όπως είναι. Και σας λέω, τα παιδιά της πατριωτικής κίνησης... Καλά, βέβαια, όταν συνεργάζεται κάποιος, κύριε Παπά, με κάποιον, βλέπει και λίγο το παρελθόν και την ιστορία του άλλου, έτσι. Δεν το συζητάμε. Σε όλους τους τομείς συμβαίνει αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, εγώ συνεργάζομαι με όλους και δεν ήρθα να διαμορφώσω τη δικιά μου υποψηφιότητα μέσα από μια συμφωνία όπως έχει γίνει με άλλους. Σας είπα, κατέβηκα 14 Δεκέμβρη, εξήγηλα την κάθοδό μου στις εκλογές 18 Μάη και στην πορεία συστρατεύτηκαν μαζί, γιατί συνομιλήσαμε επί μακρόν, παρακαλώ, και με τους ανεξάρτητους Έλληνες και με το ΕΠΑΜ και με την πατριωτική κίνηση και με το κόμμα του κυρίου Νικολάου.